Ήταν μια συνηθισμένη Πέμπτη που δεν διέφερε καθόλου από τις προηγούμενες, χωρίς κάποιο ιδιαίτερο γεγονός να διακόπτει τη μονοτονία, μετά από δεκαετίες ζωής μόνη μου σε μια ευρύχωρη κατοικία στην Καλαμάτα. Για ένα μόνο πρόσωπο, είχα εξοικειωθεί με την απόλυτη ησυχία και την επαναλαμβανόμενη καθημερινότητα στα 58 μου χρόνια, με τα τέκνα μου πλέον όρημα και ανεξάρτητα. Στις δικές τους υποχρεώσεις και ενασχολήσεις, ο δικός μου κόσμος περιοριζόταν σε ασήμαντες οικιακές δραστηριότητες και μερικές μικρές βελτιώσεις στο σπίτι. Τίποτα δεν γέμιζε το σπίτι μου με περισσότερη νοσταλγία από τις αναμνήσεις του παρελθόντος, από εκείνες τις εποχές που ήταν κατάμεστο από ζωντάνια. Εκείνη την Πέμπτη, μια διαρροή στον νηπτήρα του μπάνιου ήταν η αφορμή να επικοινωνήσω με έναν τεχνικό. Απλώς αυτό, τίποτα περισσότερο, ή τουλάχιστον αυτό πίστευα όταν άνοιξα την εξώπορτα προετοιμασμένη να συναντήσω έναν έμπειρο άνδρα με φθαρμένα εργαλεία από τη χρήση. Αντιθέτως, βρέθηκα αντιμέτωπη με κάτι απολύτως απροσδόκητο. Ο Δημήτρης ήταν κάπου 28 χρονών, με ένα ντροπαλό χαμόγελο και μια παρουσία που ανέδιδε ενέργεια και νεότητα. Φορούσε μια απλή μπλούζα εργασίας, όμως πάνω του υπήρχαν τόσες λεπτομέρειες που τράβηξαν άμεσα το βλέμμα μου. Για μια στιγμή, ευνηδιάστηκα από τον απροσδόκητο χτύπο της καρδιάς μου, από ένα συναίσθημα που ήμουν βέβαιη ότι το είχα θάψει βαθιά μέσα μου εδώ και χρόνια. «Καλημέρα κυρία Ελένη. Είμαι ο Δημήτρης. Ήρθα για το πρόβλημα με τον νηπτήρα», είπε με μια σταθερή και γαλήνια φωνή. Παρότι ο τόνος του ήταν καθαρά επαγγελματικός, υπήρχε κάτι στον τρόπο που άρθρωνε τις λέξεις που διέλυε τη συνηθισμένη σιωπή της κατοικίας μου. Ένιωσα μια ανεπαίσθητη θερμότητα να ανεβαίνει στο πρόσωπό μου, ένα συναίσθημα που δεν είχα βιώσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Προσπάθησα απεγνωσμένα να το συγκαλύψω. Του άνοιξα διάπλατα την πόρτα για να εισέλθει και τον οδήγησα προς το μπάνιο. Ο Δημήτρης εργαζόταν με απόλυτη συγκέντρωση, γονατίζοντας δίπλα στον νηπτήρα για να εξετάσει προσεκτικά τη σύνδεση με τα εργαλεία του. Εγώ από την πλευρά μου, παρέμεινα κοντά, προσποιούμενη πως οργάνωνα μερικά μπουκάλια αρωμάτων και κρέμες στο ράφι, ενώ στην πραγματικότητα το βλέμμα μου ακολουθούσε συνεχώς τις κινήσεις των δυνατών του χεριών, τη σοβαρότητα στην έκφρασή του. Ήταν κάτι το εντελώς παράξενο και ασυνήθιστο. Δεν είχα κοιτάξει κανέναν με αυτόν τον τρόπο από την εποχή που χώρισα, και όμως εκεί βρισκόμουν, παρατηρώντας ένα νεαρότερο άνδρα με μια περιέργεια που αναζωπήρωνε κάτι βαθιά μέσα μου. Η καρδιά μου χτυπούσε με έναν ρυθμό που δεν είχα νιώσει εδώ και δεκαετίες. Ο χρόνος φαινόταν να κυλά διαφορετικά, πιο αργά, σαν κάθε δευτερόλεπτο να είχε αποκτήσει μια ιδιαίτερη βαρύτητα. Παρατηρούσα τον τρόπο που το φως του πρωινού ηλίου έπεφτε πάνω στα μαλλιά του, τη συγκέντρωση στα μάτια του καθώς εξέταζε κάθε λεπτομέρεια της βλάβης. Υπήρχε μια χάρη στις κινήσεις του, μια σιγουριά που με γοήτευε. Ήταν σαν να παρακολουθούσα έναν χορό, μια προσεκτικά ενορχιστρωμένη παράσταση όπου κάθε κίνηση είχε σκοπό και νόημα. Κάποια στιγμή, ο Δημήτρης σήκωσε το κεφάλι του και με έπιασε να τον παρατηρώ προσεκτικά. Η έκπληξή του διήρκεσε μόνο μια στιγμή, αλλά μια διακριτική ερυθρότητα εμφανίστηκε στα μάγουλά του. «Θέλετε να το δείτε?» Φαίνεται πως η διαρροή προκαλείται από μια χαλαρή σύνδεση. «Απλά ένα στεγανοποιητικό λάστιχο που έχει φθαρεί», είπε προσπαθώντας να αλλάξει την ατμόσφαιρα από τη μικρή ένταση που είχε δημιουργηθεί ανάμεσά μας. Όταν ο Δημήτρης τελείωσε την επισκευή, το μπάνιο επέστρεψε στη συνηθισμένη του ησυχία, όμως με κάποιον μυστηριώδη τρόπο, η ατμόσφαιρα είχε μεταμορφωθεί ανεπιστρεπτή. Ένιωσα μια παράξενη, σχεδόν επώδυνη ζεστασιά στο στήθος μου, σαν η παρουσία του να είχε ξυπνήσει κάτι που δεν γνώριζα καν ότι κοιμόταν τόσο βαθιά μέσα μου. Ήταν σαν να είχε ανοίξει μια πόρτα σε ένα δωμάτιο που είχα κλειδώσει εδώ και χρόνια, αρνούμενη να αναγνωρίσω την ύπαρξή του. «Έτοιμο, κυρία Ελένη». Όλα διορθώθηκαν πλήρως. Ήταν απλά ένα φθαρμένο λάστιχο στεγανοποίησης, αλλά το αντικατέστησα αμέσως, είπε αποφεύγοντας ξανά το βλέμμα μου, σαν να αντιλαμβανόταν και εκείνος πως υπήρχε κάτι στην ατμόσφαιρα που κανείς από τους δύο μας δεν μπορούσε να ονομάσει ή να εξηγήσει με λόγια. «Αν χρειαστείτε οτιδήποτε άλλο, απλώς τηλεφωνήστε μου», είπε καθώς κατευθυνόταν προς την εξώπορτα. Τον συνόδευσα μέχρι εκεί,
παλεύοντας εσωτερικά με την ακατανίκητη επιθυμία να παρατείνω τη συζήτηση για οποιονδήποτε ασήμαντο ή τυχαίο λόγο. Όταν τελικά έφυγε και έκλεισα την πόρτα πίσω του, ένιωσα τη βαριά σιωπή του σπιτιού να επιστρέφει και να με τυλίγει σαν ένα πυκνό, βαρύ πάπλωμα. Μόνο που αυτή τη φορά δεν ήταν απλώς η απουσία ήχου ή φωνής. Ήταν ένα βαθύ, επώδυνο κενό, ένας χώρος που πριν από εκείνη την ώρα δεν είχα καν αντιληφθεί στη ζωή μου. Την επόμενη μέρα, καθώς απολάμβανα τον πρωινό μου καφέ στο μπαλκόνι, το βλέμμα μου έπεσε αναπόφευκτα πάνω στον επισκευασμένο νηπτήρα όταν πέρασα από το μπάνιο. Ένα τόσο μικρό, σχεδόν ασήμαντο πράγμα, και όμως τώρα φαινόταν να έχει αποκτήσει κάποιο νέο, βαθύτερο νόημα στη ζωή μου. Ήταν σαν εκείνη η απλή επισκευή να συμβόλιζε κάτι πολύ περισσότερο από μία τεχνική βλάβη που είχε διορθωθεί επιτυχώς. Ήταν μία δυνατή υπενθύμηση πως η ζωή μου μπορούσε, ίσως και έπρεπε, να έχει κάτι παραπάνω από την άδεια ρουτίνα. Μία φλόγα που είχα ξεχάσει ότι υπήρχε ακόμα μέσα μου, κάτω από όλα τα στρώματα της καθημερινότητας. Ναι, όλα λειτουργούν απολύτως τέλεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φροντίδα, απάντησα προσπαθώντας απεγνωσμένα να μην φανώ υπερβολικά ανυπόμονη ή ενθουσιασμένη. Αλλά πριν προλάβει να κλείσει το τηλέφωνο, με έπιασα τον εαυτό μου να αναζητά απεγνωσμένα μια δικαιολογία, οποιαδήποτε δικαιολογία. Για την ακρίβεια, τώρα που το αναφέρατε, υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα με τη βρύση στην κουζίνα που ίσως θα μπορούσατε να ρίξετε μια ματιά κάποια στιγμή. Δεν ήταν αλήθεια. Όλα λειτουργούσαν απολύτως άψογα στο σπίτι, αλλά η ιδέα να το ξαναδώ, να νιώσω ξανά εκείνη την ηλεκτρική παρουσία στο χώρο μου, ήταν απλώς ακατανίκητη. Ο Δημήτρης δίστασε για μερικά μακριά δευτερόλεπτα πριν απαντήσει, και μπορούσα σχεδόν να ακούσω τη σκέψη του από την άλλη άκρη της γραμμής. «Μπορώ να περάσω σήμερα το απόγευμα αν σας βολεύει?» «Γύρω στις 4», είπε τελικά. Συμφώνησα αμέσως, κλείνοντας το τηλέφωνο με τα χέρια μου να τρέμουν ελαφρώς από την αναμονή. Κάτι βαθιά μέσα μου ήξερε με απόλυτη σιγουριά ότι αυτή η επόμενη συνάντηση δεν θα αφορούσε απλώς σωλήνες, βρύσες και τεχνικές επισκευές. Και είχα απολύτως δίκιο σε αυτή την πρόβλεψη.